Γεια σας παιδιά, Μιχάλης 24 εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft και πάμε. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το skin μου. Και από ό,τι βλέπετε έχω πάει στο χωριό των Villager. Να, πήρα έτοιμο το σπίτι. Αυτό μου της πάει πάρα πολύ. Αυτό είναι εδώ πέρα, έχω βάλει παντού κέικ. Τη σκάλα την έβαλα για να ανεβαίνω πάνω στη σκεπή. Πρώτον παλιά είχα βάλει και ζώα και επειδή δεν ήθελα να φεύγουν, γιατί μια φορά είχα βάλει ολόκληρη τη σκάλα και κάτω εδώ πέρα, αλλά το ζώο μια φορά είδα το γουρούνι έτοιμο να φύγει ήταν. Και το έχω αφήσει έτσι. Και έτσι από εδώ μπορώ να κάνω με το τόξο μου επίθεση. Παιδιά, έτσι το έκανα από stone, γιατί ήρθε ένα creeper και έσκασε. Πάντως παραλίγο και από αυτή τη μεριά έσκασε creeper. Τελευταία στιγμή το έκανε για να μην φύγουν τα ζώα. Έχω βάλει τις κότες, έχω βάλει αγελάδες, γουρούνια, πρόβατα. Ακόμα και τους έκανε και δεν βγάρωσαν. Και παιδιά, και από εδώ έσκασε creeper. Τέλος πάντων. Πάντως παιδιά, να ξέρετε, είμαι πάρα πολύ μακριά το σπίτι μου. Ένας Enderman. Θα σε σκοτώσω. Ζόμπι. Να, φύγε καλέ. Δεν σε θέλω. Παιδιά, μπείτε στο κανάλι του φίλου μου, του Νικόλα 1, που λέγεται PC Games TV. Μπείτε και θα δείτε κι άλλους. Εκεί ο Skeleton πώς ανέβηκε καλέ. Φύγες. Όχ. Ένας βουίτς. Πού είσαι? Φύγε. Να φάω golden. Θα πεθάνεις. Να. Τι πήρα? Παιδιά, να ξέρετε, εγώ βρήκα και ένα ακόμα χωριό των Villager. Ένα που μετά από λίγες μέρες έφυγαν, εξαφανίστηκαν όλοι. Δεν ξέρω καν πώς. Έτσι προχώρησα πιο μπροστά και βρήκα αυτό το χωριό των Villager. Αλλά μετά, μια φορά που μπήκα σε Creative, βρήκα και ένα άλλο που το έκανα, το εξαφάνισα. Πάντως παιδιά, έχω βρει την πύλη για το Eld. Έτσι όπως ήμουν σε Creative, κάποια στιγμή σκάβω προς τα κάτω και έπεσα εκεί μέσα. Όχι, μέσα από νερό. Έσκαβα μέσα στο νερό και έπεσα μέσα. Φύγε καλέ ζόμπι. Creeper, σου έρχομαι.
κάθομαι εδώ για να εκραγεί και να πεθάνουν οι villagers. Έχω βάλει πάρα πολλούς. Θα πεθάνει. Αν και παιδιά, κάποια στιγμή είδα ένα Iron Golem κάποια στιγμή να κρατάει ένα λουλούδι. Βασικά όχι ένας, δύο. Και εδώ πέρα έσκασε ο Creeper. Πάλι καλά που είχα blocks εκείνη την ώρα, αλλιώς πάει. Δεν θα διαλυόταν το σπίτι. Πάντως παιδιά, έχω βρει πάρα πολύ iron. Ακόμα και πέρασε και το 64. Τέλεια. Για να δούμε τι είναι. Τώρα θα πάω να κάνω κι άλλους Iron Golem. Έχω ήδη έτοιμα τα blocks και πάμε. Ωραία.
Παιδιά, σας δίνω μια συμβουλή. Άμα θέλετε να κάνετε κάτι στο Minecraft και σας το προτείνω να το κάνετε σε survival και σε creative και μετά θα είναι όλα έτοιμα. Παιδιά, έχω βρει και εγώ αυτό το χωριό το βρήκα μετά από ένα νησί που είναι μόνο με άμμο και κάκτους. Να. Πάντως άμα τον ψήσετε το κάκτο στο φούρνο θα βγει κάτι γκρι, πράσινο. Εσείς Κιάλτον. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, γράψτε ένα comment, τέλος πάντων, και τα λέμε την επόμενη φορά.